ξεκινάμε το δεύτερο μάθημα. Έχετε πάρει όλοι τις θέσεις σας? Ναι! Μπράβο, παιδάκια μου. Ο Γιάννης, λοιπόν, θα μας μάθει σήμερα πώς να φτιάχνουμε ωραίες σούπες. Ξέρουμε. Να κάτσεις μικρέ λεφτεράκι να ακούσεις. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα είχα την ιδέα να κάνουμε σούπες, αλλά μια συγκεκριμένη κατηγορία σούπας που ονομάζεται βελουτέ. Κάποιοι από εσάς έχουν ήδη δοκιμάσει να κάνουν σούπες βελουτέ, δεν είναι? Νομίζω ο Δημήτρης, ο Αγαμέμνονας. Απέτυχε, θα εντάξει. Από σήμερα και πέρα θα τις κάνεις όλες τέλειες. Στο δεύτερο μάθημα, ο Θεός φώτισε τη μέρα και κάναμε βελουτέ, οι καλύτεροι μου. Καταρχάς να πούμε λίγο τι είναι η βελουτέ, γιατί όταν λέμε έναν όρο, καλό είναι να ξέρουμε και τι σημαίνει. Βελουτέ στα γαλλικά τι σημαίνει βελούδ, δηλαδή βελούδινη υφή. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί ο κύριος Λουκάκος μου έχει υποσχεθεί ότι θα κάνουμε μια βελουτέ και περιμένω πώς και πώς να τη δω. Η συγκεκριμένη βελουτέ από πατάτα, μπέικον και πράσο, όπου η πατάτα έχει ήδη αρκετό άλλο που θα δέσει τη σούπα μας από μόνη της. Οπότε δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσω κάτι άλλο για να τη δέσω. Δεν έχω κάνει σούπα βελουτέ ποτέ και θα είναι πολύ ωραία γιατί θα είναι και δίπλα μου ο κύριος Λαζάρου και θα με βοηθάει. Έχουμε όλοι κομμένο πράσο και κρεμμύδι. Ναι. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να υδρώσουμε πολύ καλά αυτά τα λαχανικά, να βγάλουν όλη τη γλύκα τους και να μαλακώσουν καλά. Θα προσθέσουμε μετά τις πατάτες, θα προσθέσουμε τον μπέικον και το ζωμό και θα βάλουμε τη σούπα να γίνεται. Και μετά θα πούμε τι άλλο θα κάνουμε. Θέλω να προσθέσετε βούτυρο και ελαιόλαδο. Πάμε το κρεμμύδι μέσα και πάμε και το πράσο μέσα. Εδώ θέλουμε τη θερμοκρασία να είναι χαμηλά. Δεν θέλουμε πολύ χρώμα, δεν θέλουμε μάλλον καθόλου χρώμα, εντάξει. Οπότε κανονίζετε τη θερμοκρασία αναλόγως και αλατίζουμε. Επειδή εδώ είναι η ευκαιρία να μάθετε για το αλάτι που σας κάνουμε παρατήρηση πολύ συχνά, πρέπει να τσεκάρετε για το αλάτι. Προσέξτε με λίγο, βλέπετε εδώ πως βάζω αλάτι. Αυτό αν το κάνω έτσι, δεν είναι τίποτα. Γιάννη, τώρα κατάλαβα γιατί δεν βάζουν πολύ αλάτι. Πρέπει να δεις τη Μαργαρίτα τι κάνει. Έχει πέσει όλο το αλάτι απ' έξω. Γιατί όταν βάζει αλάτι πάει μπρος πίσω. Δείξτε τους, αγάπη μου, τι κάνεις. Κοίτα, πάει μπρος πίσω. Παντού το αλάτι. Εγώ και τα άλλα παιδιά πιστεύω ότι το αλάτι δεν το έχουμε για καλό μας. Γιατί όλο παρατηρίζουμε το αλάτι που μας κάνουν. Μας έμαθα ένα καινούριο κόλπο. Πιστεύω ότι όλα τα παιδιά θα βελτιωθούν από αυτό το μάθημα. Είναι πολύ σημαντικό για τη γεύση του τελικού πιάτου τα κρεμμύδια και τα πράσα να μαλακώσουν πολύ καλά. Γιατί από εκεί θα είναι όλη η νοστιμιά. Οπότε αφήστε το, θέλει κάποιο χρόνο, 10 λεπτά. Απλά προσέχουμε να είναι χαμηλά και ανακατεύουμε που και που. Εμείς πάμε να περάσουμε να κάνουμε την πατάτα. Θα την κόψουμε περίπου όπως είναι κομμένη αυτή που έχετε, που σημαίνει θα την κόψουμε μία φορά κατά μήκος στη μέση και μετά θα την κόψουμε λεπτές φέτες γιατί θέλουμε να μαγειρευτεί γρήγορα η σούπα μας, εντάξει. Αυτή η αγάπη μου δεν είναι επιφανία σωστή. Αυτή είναι η επιφανία σου. Το ίδιο πράγμα είναι. Μία και άλλη μία, δύο, έχεις 3 κομμάτια. Πάμε, καρδιά μου. Κοίτα. Κάτω μένει αυτό, εντάξει. Έλα. Όσο πιο λεπτό, τόσο πιο καλό. Τώρα θέλω να έχουμε τις πατάτες και το μπέικον μαζί. Πατάτες μπέικον. Τα έχουμε αυτά? Ναι. Ναι, τα έχουμε. Ωραία. Τα κρεμμύδια μας και τα πράσα μας λογικά έχουν μαλακώσει αρκετά τώρα. Έχουν μαλακώσει? Ναι. Έχουν γίνει πολύ γλυκά. Επειδή και Είδες? ένα. Λοιπόν, όλοι παιδιά, λοιπόν, βάζουμε πρώτα το μπέικον. Μαρία, τι έγινε, την κοπάνησες? Ναι, κουράστηκα. Κουράστηκες, Τόση ώρα μαγείρευα με τον Δημήτρη. Όχι, δεν μαγείρευες, έτρωγες. Απορίες έχω απορίες. Έτρωγες. Λοιπόν, σοτάρουμε λίγο το μπέικον, δεν θέλει πολλή ώρα, παιδιά. Ένα λεπτάκι και βάζουμε τις πατάτες. Πατάτες στις μισές περίπου, έτσι. Όχι, όλες. Όλο αυτό. Όλο, ναι. Το μάτι στο 4, Γιάννη, να ανεβάσει. Σιγά σιγά, μόλις βάλουμε το ζωμό, θα το δυναμώσουμε. Εντάξει. Πατάτες μπέικον μπήκαν μέσα. Ναι. Έχουμε θυμαράκι. Ναι. Τα μισά κλονάρια που έχετε, όπως είναι όλο το κλονάρι μέσα. Δυναμώστε τώρα τη φωτιά σας.
Πάρτε το ζωμό σας. Ζωμός λαχανικών είναι. Ζωμό κοτόπουλο. Και τον ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Μόλις πάρει βράση, το χαμηλώνουμε, βάζουμε το καπάκι και το αφήνουμε να βράσει χαμηλά. Επίσης, παιδιά, πριν σκεπάσετε, αλατίζουμε και πάλι. Αλατίζουμε και με ένα κουταλάκι δοκιμάζουμε το ζωμό να είναι εύγευστος. Εντάξει, όχι αλμυρός γιατί θα ξαναλατίσουμε πιο μετά. Μαργαρίτα, βράζει σούπα σου. Ναι. Χαμήλωσέ τη και βάλε καπάκι. Αυτό που θέλουμε είναι να βράζει πολύ χαμηλά, εντάξει. Αν είδαμε κάνουμε αυτή τη αλλά με αρακά, τι θα πρέπει να κάνουμε, να βάλουμε το βούτυρο και το λάδι, να βάλουμε μέσα το αρακά και να κάνουμε, δηλαδή να βάλουμε το ζωμό μετά. Επειδή ο αρακάς είναι ένα πράσινο λαχανικό και είναι πολύ σημαντικό να κρατήσουμε το πράσινο χρώμα, εκεί πρέπει να το διαχειριστούμε λίγο ιδιαίτερα. Θα πρέπει να ετοιμάσουμε όλη τη γευστική βάση, δηλαδή τα κρεμμύδια, το βούτυρο, το πράσο, το ζωμό, ό,τι βάλουμε μέσα να είναι έτοιμο και να ρίξουμε τον αρακά στο τέλος, έτσι ώστε με το που γίνει ο αρακάς έτοιμος να τον αλέσουμε και να τον κρυώσουμε αμέσως για να μην χάσουμε το χρώμα. Εντάξει, τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Κατσαρόλα, ζεσταίνουμε χαμηλά, βούτυρο ελαιόλαδο, κρεμμύδι και πράσο μέσα, μαλακώνουμε πάρα πολύ καλά, σημαντικό, αλατίζουμε, σημαντικό. Προσθέτουμε λίγο το μπέικον για ένα λεπτάκι μέχρι να υδρώσει και αυτό, προσθέτουμε την πατάτα, το ζωμό, φέρνουμε σε βρασμό, καπακώνουμε, χαμηλώνουμε ώστε να βράζει πολύ χαμηλά. Με αυτή τη διαδικασία θα κάνετε σχεδόν όλες τις σούπες αυτού του είδους. Εντάξει, οπότε είναι βασικό να τη μάθετε απ' έξω. Δεν χρειάζεται να μάθετε απ' έξω τις ποσότητες, αλλά την τεχνική. Όμως απογοητεύτηκα λίγο που εγώ δεν θα μαγειρεύα στο δεύτερο μάθημα, αλλά δεν με πολύ νοιάζει κιόλας. Είχα το μπλοκάκι μου, έγραφα ωραία και καλά, σημείωνα. Ήθελα να μαγειρέψω, γιατί μου αρέσουν πολύ οι σούπες και γενικά οι βελουτέ. Και έβγαζαν και τόσο ωραίες μεταγές και δεν μπορούσα να τις μαγειρέψω ή να τις φάω κάτι από τα δύο. Θα κάνουμε, είπαμε, αυτή τη σούπα βελουτέ. Δεν αρκεί μόνο αυτή όμως για το πιάτο. Έτσι, και Δημήτρη, και εσύ τι είχες βάλει στο πιάτο με τη βελουτέ? Στο ένα είχες βάλει ένα καλαμάκι με γαρίδες, Ναι, και στο άλλο είχα βάλει σοταρισμένο καλαμάρι. Ναι. Σοταρισμένο καλαμάρι. Εσύ τι είχες βάλει, αγαπημένα? Τηγανιτό πράσο. Τηγανιτό πράσο. Που σημαίνει ότι δεν αρκεί μόνο αυτή η σούπα που είναι μια ωραία σούπα με μια ωραία υφή, αλλά είναι μονότονη γιατί τρώμε συνεχώς το ίδιο πράγμα. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Έχουμε λίγες πατάτες που τις έχουμε κόψει κυβάκια. Έχουμε λίγο μπέικον ψιλοκομμένο. Έχουμε λίγο πράσο ψιλοκομμένο. Λοιπόν, έχουμε 3 από τα υλικά που είναι ήδη μες στη σούπα, οπότε δίνουμε την ίδια γεύση αλλά με διαφορετική υφή. Και έχουμε και ένα άλλο υλικό καινούριο που είναι το μανιτάρι, για να προσθέσουμε και κάτι έτσι λίγο πιο ενδιαφέρον. Εντάξει. Επίσης έχετε τριμμένη παρμεζάνα. Με την παρμεζάνα θα πάρετε ένα ταψάκι με ένα φύλλο σιλικόνης. Νομίζω έχετε κάνει μια φορά παρμεζάνα ψητή, έτσι. Ναι. Που ψήνεται και γίνεται τραγανή και είναι πολύ ωραία και γευστική και θα ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με τη σούπα μας. Οπότε θα την απλώσετε όπως θέλετε πάνω στο φύλλο σιλικόνης, αρκεί να είναι ομοιόμορφη, και θα την ψήσουμε στο φούρνο, όπως ξέρετε, μέχρι να γίνει τραγανή. Σε λαδόκολλα δεν μπορούμε να την ψήσουμε? Μπορούμε και σε λαδόκολλα, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολη η διαδικασία γιατί μπορεί να καεί. Το φύλλο σιλικόνης, που είναι κάτι πια που είναι διαθέσιμο σε όλα τα καταστήματα, είναι κάτι το οποίο δεν αφήνει το υλικό να καεί. Το προστατεύει, δημιουργεί ένα προστατευτικό στρώμα από τη θερμοκρασία, εντάξει. Το ετοιμάζουμε και το βάζουμε στο φούρνο. Με δυσκόλεψε πάρα πολύ το τσιπς παρμεζάνας, γιατί άμα το παραψήσουμε αρχίζει και πικρίζει λίγο η γεύση του και αυτό το ατυχηματάκι το πέτυχα εγώ. Όταν τελειώσετε με την παρμεζάνα, ψιλοκόψτε το πράσο, αλλά το θέλω καλά ψιλοκομμένο, έτσι, πολύ, πολύ μικρό. Το πράσο έχει το εσωτερικό αυτό που είναι πάρα πολύ σκληρό και το αποφεύγουμε. Εμείς θέλουμε το ίδιο. Βάλτε, παιδιά, ένα τηγάνι στη φωτιά. Αυτό που θα κάνουμε είναι θα σοτάρουμε τα μανιτάρια πολύ καλά. Θα σας δείξω πώς. Θα τα αφαιρέσουμε από το τηγάνι, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά. Θα προσθέσουμε το ψιλοκομμένο πράσο και το ψιλοκομμένο μπέικον. Και αφού αυτά μαλακώσουν, θα προσθέσουμε τις πατατούλες με λίγο νεράκι για να μαγειρευτούν οι πατατούλες. Η σούπα μου φάνηκε πολύ ωραία σαν εκτέλεση, αλλά εγώ έχω ένα προβληματάκι, το οποίο δεν μου αρέσει, όπως δεν μου αρέσει και το τζατζίκι, τα μάνα.
είναι το μπέικον. Αφού μαγειρευτούν οι πατάτες και έχει πιει όλα τα ζουμιά το φαγητό, θα προσθέσουμε τα μανιτάρια που θα έχουμε σοτάρει και αυτή θα είναι η γαρνιτούρα για τη σούπα μας. Εντάξει, θα βάλουμε λίγο σκινόπρασο που έχουμε μετά, λίγο θυμαράκι ψιλοκομμένο και αυτή θα είναι η γαρνιτούρα για τη σούπα μας. Θέλω να έχετε ετοιμάσει ένα μπολάκι τέτοιο μαζί με το σινουά για να σουρώσουμε τα μανιτάρια μετά. Και άλλο ένα δεύτερο μπολάκι, αφού τα σουρώσουμε, βάλουμε μέσα. Να σοτάρουμε μανιτάρια. Ναι, βάζουμε λοιπόν, παιδιά, μόλις κάψει το τηγάνι, βάζουμε λάδι, αρκετό λαδάκι θέλει και προσθέτουμε τα μανιτάρια. Αφού τα βάλουμε λοιπόν στο τηγάνι, αλατίζουμε. Έχουμε όλη ψηλή θερμοκρασία στα τηγάνια μας. Μπράβο, έτσι να βλέπω καπνούς. Είναι τα υλικά εκεί. Εντάξει. Μπράβο. Φτάνει τώρα, μην το ζαλίσουμε το ματιά του καθόλου. Αν έχετε τελειώσει με τα μανιτάρια σας, τα αδειάζετε που είπαμε εδώ πέρα, σκουπίζετε με ένα χαρτάκι το τηγάνι και το βάζετε πάλι στη φωτιά, αλλά χαμηλά πλέον. Γιατί τώρα δεν θέλουμε πολύ χρώμα, γιατί θα σοτάρουμε το πράσο και το μπέικον. Τα μανιτάρια είναι απαραίτητο να τα σουρώσουμε. Τα σουρώνουμε, Αγαμέμνονα, γιατί είπαμε ότι θα προσθέσουμε αρκετό λάδι για να τα σοτάρουμε σε πολύ δυνατή φωτιά. Κοίτα πως είναι εδώ. Το βλέπεις αυτό. Και αυτό το λάδι δεν θέλουμε να καταλήξει στο φαγητό μας μέσα. Ναι. Γιατί είναι υπερβολικό. Βάζουμε μπέικον πράσο. Λίγο βουτυράκι, λίγο ελαιόλαδο, μπέικον και πράσο. Επίσης, παιδιά, λίγο αλατάκι μέσα στο πράσο και το μπέικον. Όχι πολύ, γιατί υπάρχει το μπέικον και είναι αλμυρό. Και μην ξεχνάτε αυτό που είπαμε πριν. Δοκιμάζουμε, έτσι. Αυτό σταθερό. Και κουνάμε. Εντάξει. Όχι. Μπράβο. Και το κουνάς πέρα εδώ. Έτσι. Θα βάζουμε τις πατατούλες και λίγο νεράκι, εντάξει. Αν οι πατάτες είναι έτοιμες, θα προσθέσουμε την κρέμα. Όλη την κρέμα που έχετε εκεί. Όπως είναι στη φωτιά. Μάλιστα. Και θα το αφήσουμε να βράσει για 2 λεπτάκια μόνο. Βάζω την κρέμα γάλας. Αλλά θα ανεβάσει τη φωτιά στο 4. Άξι το 2 είναι πολύ χαμηλά. Εντάξει, λιγάκι. Τόσο μένα αυτά. Στο πόστο σας έχετε λίγο σκινόπρασο και πρέπει να έχει περισσέψει και λίγο θυμάρι που κρατήσαμε από πριν. Θέλω να μαδίσετε τα φύλλα του θυμάρι, όπως ξέρετε, σας έχουμε δείξει πολλές φορές, και θα σας βοηθήσει ο Δημήτρης και ο Λευτέρης να κόψετε πολύ ωραία το σκινόπρασο. Αν δεν έχουμε σκινόπρασο, Φρέσκο κρεμμύδι, το πράσινο μέρος πολύ λεπτοκομμένο. Πολύ ωραία. Και λιγότερη ποσότητα. Μάρκο, ρε. Λοιπόν, παιδιά, η σούπα μας είναι έτοιμη. Πάμε να δείξουμε πώς θα τη χτυπήσουμε και θα τη σουρώσουμε. Θέλω να βγάλετε όλοι το μπλεντεράκι σας, μία κατσαρόλα και το σινουά μέσα. Το πρώτο πράγμα, παιδιά, είναι να βγάλουμε τα κλονάρια, το θυμάρι που είχαμε βάλει μέσα στη σούπα στην αρχή και να τα πετάξουμε στα σκουπίδια. Φέρνουμε την κατσαρόλα με τη σούπα δίπλα στο μπλέντερ για να μην λερώσουμε και με μια βαθιά κουτάλα προσθέτουμε στο μπλέντερ μας. Όχι μεγάλη ποσότητα. Το εντυπωσιακό ήταν η φύτηση, δεν είναι τόσο κρεμώδης. Που μ' άρεσε πάρα πολύ. Εμένα μου βγαίνει πολύ νερουλί. Εγώ θέλω να σου μάθω και ένα κόλπο να το βάζεις μέσα αυτό. Όπως είναι η κουτάλα σου έτσι, να κουμπάς εδώ. Μάλιστα. Εντάξει. Έλα. Σε περίπτωση που δεν έχει χτυπηθεί καλά, για να αποτρέψουμε τον κίνδυνο του να έχει κομμάτια, επειδή θέλουμε να κάνουμε βελουτέ, βελούδινο. μας είπε ο κύριος Λουκάκος ότι αυτή η σούπα πρέπει να έχει μια υφή βελούδι, όπως είναι και οι Γάλλοι. Βελούδι.
αφού το χτυπήσαμε, το βάλαμε στο σινουά και στην τελευταία δόση μου είπε ο κύριος Καραμούτσος να κάνω πάνω κάτω, πίσω, μπρος, ώστε να βγει όλη η σούπα και να μην μείνει καθόλου στο σινουά. Πάνω κάτω. Και ήταν έτοιμη. Και εδώ είναι που κάνουμε τις διορθώσεις μας. Θέλει παραπάνω αλάτι, προσθέτουμε. Αν έχουμε βάλει παραπάνω αλάτι, έχουμε πρόβλημα. Δεν είναι τόσο εύκολο να το διορθώσουμε. Θέλουμε να βάλουμε λίγο κρέμα παραπάνω, μπορούμε αν θέλουμε. Οτιδήποτε διόρθωση, αν δεν δοκιμάσουμε, δεν μπορούμε να την κάνουμε όμως. Και πάμε στη γαρνιτούρα μας που έχουμε μαγειρέψει τις πατάτες, το πράσο και το μπέικον. Που είπαμε ότι πρέπει να έχει πιει τα περισσότερα ζουμάκια και προσθέτουμε τα μανιτάρια μας. Προσθέτουμε λίγο σκηνόπρασο από αυτό που κόψαμε και προσθέτουμε και λίγο θυμαράκι που μαδίσαμε. Αφού βάλετε τη σούπα, παίρνουμε κουταλιά από τη γαρνιτούρα και την προσθέτουμε στο κέντρο βουναλάκι. Την παρμεζάνα από πάνω. Τέλειο. Και λάδι. Και λίγο ελαιόλαδο. Λοιπόν, παιδάκια, φέρτε τα πιάτα σας όλοι και ελάτε να φάμε μαζί με το Γιάννη εδώ. Να δω τι φτιάξατε. Και εσείς όλοι. Για να δω. Μια χαρά. Η σούπα του κυρίου Λουκάκου ήταν απίστευτη. Είχε μια πολύ ωραία βελούδινη υφή, γι' αυτό τη λένε σούπα βελουτέ, και μια πολύ ωραία γεύση. Μάθαμε να φτιάχνουμε βελούτε τώρα. Έλα ένα χειροκρότημα για τον κύριο Λουκάκου. Σήμερα φάγαμε τον Αγλέωρα. Έφαγαμε και ένα το σουβλάκι και φάγαμε και αυτή τη σούπα. Δεν μπορώ άλλο. Έχω πιστεί. Είχε πολύ ωραία γεύση και η κρέμα γάλακτος μαζί με το μπέικον, την πατάτα και τα λαχανικά έδωναν πολύ ωραία μεταξύ τους, αλλά αυτό που μου άρεσε περισσότερο ήταν η γαρνιτούρα στο κέντρο. Λοιπόν, παιδάκια μου, άλλο ένα masterclass έφτασε στο τέλος του. Την επόμενη φορά ξεκινάει ένας νέος κύκλος δοκιμασιών και είμαι σίγουρη ότι θα μας φτιάξετε ακόμα καλύτερα πιάτα. Ναι! Ανυπομονώ πάρα πολύ για να αρχίσουν οι νέες δοκιμασίες. Μακάρι να μπορούσα να αποφύγω το κουτί του Masterchef, δεν μ' αρέσει καθόλου, αλλά θα βάλω τη δυνατά μου και εκεί να το πω καλά. Συνεχίζουμε και τρώμε όσο θέλουμε μέχρι να τελειώσουν τα πιάτα μας. Είμαι έτοιμος για τον τρίτο κύκλο και πιστεύω ότι υπάρχει μια τόση ευκαιρία να πάρω βαθμό. Γιατί πρέπει κιόλας αν θέλω να συνεχίσω στον τέταρτο κύκλο. Στο επόμενο επεισόδιο του Junior Masterchef. Ξεκινάει ο τρίτος κύκλος δοκιμασιών με ένα νέο κουτί του Masterchef και ένα απαιτητικό τεστ δημιουργικότητας. Ποιοι από τους 8 μικρούς μάγειρες στο τέλος αυτού του κύκλου θα προκριθούν στον επόμενο γύρο? Τώρα Αγαμέμνονα, ό,τι μαγείρεψες. Πήγαινε το πιάτο σου και αυτοί αποφασίζουν. Είναι άγιωστο. Δηλαδή ναι. Η αναζήτηση για τον πρώτο Έλληνα Junior Masterchef συνεχίζεται.